Οι speech zones είναι μηχανικά λογοθεραπευτικά εργαλεία τα οποία χρησιμοποιούνται κατά τη λογοθεραπευτική παρέμβαση για τη διόρθωση ή τη δημιουργία των διάφορων γλωσσικών φθόγκων. Η λειτουργία της κάθε μίας είναι πολλαπλή. Αφενός για τη σωστή τοποθέτηση της γλώσσας και το σχηματισμό και την παραγωγή των φθόγκων, αφετέρου για εσωστοματική χρήση και μάλαξη των οργάνων της ομιλίας. Η κάθε speech zone εφαρμόζεται σε συγκεκριμένο σημείο στα όργανα της ομιλίας και προκαλεί την κίνηση ή την τοποθέτηση του οργάνου της ομιλίας στη σωστή θέση, η οποία είναι απαραίτητη για την παραγωγή του επιθυμητού φθόγκου. Με τη χρήση των εργαλείων αυτών, η τοποθέτηση της γλώσσας γίνεται πιο εύκολα και γρήγορα και το θεραπευόμενο άτομο, παιδί ή ενήλικας, αντιλαμβάνεται άμεσα το σημείο τοποθέτησης και κίνησης της γλώσσας. Η κάθε speech zone έχει διαφορετικό σχήμα και προορίζεται για διαφορετικό φθόγκο. Η speech zone 1, μπίλια, χρησιμοποιείται για το σχηματισμό ή διόρθωση του φθόγκου ρ. Τοποθετούμε τη speech zone στο κέντρο του πρόστιου τμήματος της γλώσσας για να πάρει την κύλη μορφή. Όταν η γλώσσα μπορεί να ανασηκωθεί προς τη σκληρή υπερόρα, τοποθετούμε τη speech zone στο κάτω μέρος της επιφάνειας της γλώσσας και με γρήγορες και απαλές κινήσεις δεξιά-αριστερά προκαλούμε δόνηση και παραγωγή του ήχου, ο οποίος προσομοιάζει προς τον ήχο ρ. Η speech zone 2, ρόμβος, χρησιμοποιείται για το σχηματισμό των φθόγκων ζ και τζ. Η τριγωνική άκρη της speech zone τοποθετείται στην κορυφή της γλώσσας, πιέζοντας και κρατώντας την πίσω από τους κάτω κοπτήρες. Κατά την εκροή του αέρα παράγεται ο φθόγκος σ. Σε συνδυασμό με φώνηση παράγεται ο φθόγκος ζ και αντίστοιχα οι φθόγκοι τσ και τζ. Η speech zone 3 χρησιμοποιείται για το σχηματισμό και διόρθωση των φθόγκων σ και ζ. Η στενή προέκταση τοποθετείται πάνω στη γλώσσα, ενώ το τρίγωνο μένει έξω από τα δόντια. Πιέζει ελαφρά τη γλώσσα στο κέντρο για να δημιουργηθεί μια άβλακα. Ο ασθενής κλείνει τα δόντια και φυσάει και πολύ εύκολα παράγεται ο φθόγκος σ. Αν συνδυαστεί με φώνηση, παράγεται ο φθόγκος ζ. Η speech zone 4 χρησιμοποιείται για το σχηματισμό των φθόγκων κ, γ, χ και γ. Η speech zone τοποθετείται στην άκρη της γλώσσας. Η γλώσσα οθείται ελαφρά προς τα πίσω, ώστε η ράχη της να έρθει σε επαφή με τη μαλακή υπερόα. Η στιγμιαία και έκρωτη έξοδος του αέρα παράγει το φθόγκο κ. Όταν αυτό συνδυαστεί με φώνηση, παράγεται ο φθόγκος γ. Με παρατεταμένη έξοδο του αέρα παράγεται ο φθόγκος χ και σε συνδυασμό με φώνηση ο φθόγκος γ. Η speech zone 5 χρησιμοποιείται για το σχηματισμό του φθόγκου λ. Η ζώνde τοποθετείται κάθετα στη γλώσσα και καθυλώνει το μεσαίο τμήμα της. Η κορυφή της γλώσσας ανυψώνεται και αγγίζει τις φατνιακές πτυχές. Η έξοδος του αέρα γίνεται πλευρικά και σε συνδυασμό με φώνηση παράγεται ο φθόγκος λ. Η speech zone 6 χρησιμοποιείται πολλαπλά. Χρησιμοποιείται αφενός κατά τη διαγνωστική διαδικασία για τη διαπίστωση της κινητικότητας της γλώσσας καθώς και για τον έλεγχο του μήκους του χαλινού. Ακόμη χρησιμοποιείται για μαλάξεις της γλώσσας αλλά και κατά τη διαδικασία του σχηματισμού του φθόγκου ρ. Οι speech zones είναι πολυχρηστικά λογοθεραπευτικά εργαλεία και διευκολύνουν απεριόριστα το θεραπευτικό έργο.